Φωνάζει η μαμά, μανουριάζει και η γιαγιά. Τους γείτονες με κρατής τρομάζει. Όλοι για το δικό μου μοιάζονται καλό. Μα για τις δουλειές τους τι έχω μόνο εγώ. Το χάρτζι λίγη που έχω, ούτε για τσίγλες φτάνει. Το πόσες τσίγλες όμως, τι λέω γιατί τι κάνει. Το πρωινό μου πλούσιο σε γάλα με φραπέ. Κορνφλέιξ δημητριακά, μόδα ντεμοντέ. Διήμερη αποβολή έφαγα στο σχολείο. Της γειτονιάς μου έβαψα το ζάχαρο πλαστείο. Των δραστηριοτήτων μου τελευταίο σπίγμα είναι των γονέων 10 λεπτά κήρυγμα. 1-5-10 περνάνε τα λεπτά. Κήρυγμα από στόματα διαφορετικά. 1-5-10 περνάνε τα λεπτά. Κήρυγμα από στόματα διαφορετικά. 10 λεπτά κήρυγμα. Κήρυγμα πατέρας, κήρυγμα και η μάνα. Ήρισμά μου δώσαν να γράψω ένα πεάνα. Θα γίνω ένας αλτμάνας, πίνταρος σε σκύλος. Ξεχάστε αυτά που ξέρετε, εγώ δεν είμαι λύρος. Ιχνιχνεχνοχ και μπλα μπλα μπλα. Βρήκα τον τρόπο να απάλαβα απ' αυτά. Θα αρπάξω τα ημεία και θα αλλάξω ρότα. Θα πάψω πλέον να είμαι όπως ήμουν πρώτα. Θα πάρω τα βουνά, ορθείς μουνοκορφές. Εκεί που τα κατσίκια αφήνουν βερβελιές. Θα εγγραφώ στο σύλλογο των φίλων της Αρκούδας. Θα ζω από σε κάποτε ή στον Εβάλο Βούδας. Θα με μες στην κατάληψη, κούφι τα ακούω μόνο. Θα πνίγω με φραπέ μικρό, το περίσσιο πόνο. Θα γίνω πρωτόγονος, θα ομιλώ με σπίγμα. Αν είναι να γλιτώσω, 10 λεπτά κήρυγμα. 1-5-10 περνάνε τα λεπτά. Κήρυγμα από στόματα διαφορετικά. 1-5-10 περνάνε τα λεπτά. Κήρυγμα από στόματα διαφορετικά. 10 λεπτά κήρυγμα.